Για dyslexia. Μπρο, αλήθεια σου λέω, άμα ήταν IRL αυτό, σου δεν θα είχε μπέρτα και τέτοιο και βράκι πίσω τον κόλλο του, ρε. Ο μπρο έπαθε τσότσο, ρε, δεν ήξερε να βαρέσει το βαρέλι. Τι καλά, γίνεται? δεν θα μ' αρέσει. Βερολίνο Αυτό έχουμε είναι γίνει. επίσης. Παπα, τι distraction είστε αυτό. και οι δυο σας. Είναι επειδή σας ρίχνει 15 ράγκο φωτ. 15 direct, ναι. Αυτό ήταν ulti για zoning. Ρε με το μαλάκα τον Μπεκάτσα. Ρε κύριε Μπεκατσούλα μου, έλα εδώ σου πατήσω ένα κουμπάκι. Εγώ έχω σπουργίτια, δεν είναι τόσο δυνατό στον Πικάτσο. Μην το πατάς τόσο το κουμπάκι, μπρο. Πω, τι distraction ήταν αυτό εκεί πέρα. Ωπω, φίλε, άξιζε. Όπως έλεγα, τι distraction ήταν αυτό εκεί πέρα. Πω, να μην είχες το